Κάμερα. Καλησπέρα κάμερα. Έξω, ναι, κάτσε έξω. Κάτσε και τον έχει βγάζει κεφαλάκι το μόνο πάνω. Έλα να τη φας τα μάτια. Ευγενικά. Έλα εδώ ρε. Καμ! Είναι πολύ μακριά Μπάιρα. Εντάξει, όχι, τα αφήνουμε. Απλά μην μας έρθει πιο κοντά, πρόσεχε τώρα. Μπάιρα, γίνουμε λίγο την κάμερα. Θα κερδίσουμε. Στο σαλούνι έχει μέσα έναν και πίσω από το 8 άλλον έναν. Okay, ich hab das raus. Also, rausgegangen, aus dem Gebäude. Zwölf? 12 draußen. 12, Achtung. Eben, 12. Salon rechts. Er ist links jetzt. Salon. Innen oder außen? Hinter, außen. Links. Out! Τον έβγαλα. Έξω είναι. Είσαι φέρτηκε. Τελείωσε. Ναι, αυτός ήταν ο τελευταίος. Με βλέπω το πανίτσο και τον ίδιο.